Να πούμε δύο σημαντικά πράγματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο της Καρδίτσας. Νομίζω ότι η εικόνα η οποία έβγαλε ήταν εκπληκτική στο γήπεδο. Και να ευχαριστήσουμε όλη η ομάδα και εγώ προσωπικά την Ιαπωνική, το μεγάλο χορηγό της ομάδας, για την πολύ σημαντική κοινωνική προσφορά που έκανε στην παιδιατρική κλινική Καρδίτσας. Νομίζω ότι όλη η οικογένεια του κ. Μαγόπουλου δείχνει άλλη μια φορά το πολύ σοβαρό κοινωνικό της πρόσωπο για την περιοχή. Καλή επιτυχία στον Παναθηναϊκό, στη συνέχεια και των ελληνικών και των ευρωπαϊκών διοργανώσεων. Τώρα για το παιχνίδι, νομίζω ότι υπήρχαν κάποια κομμάτια του παιχνιδιού τα οποία η ομάδα μας ήταν πάρα πολύ καλή για τα 15 πρώτα λεπτά και από το 25 μέχρι το 35. 5 λεπτά στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου και 5 λεπτά στην αρχή του δεύτερου ημιχρόνου. Νομίζω ότι πήρε ο Παναθηναϊκός μια διαφορά, έβαλε την μπάλα μέσα στο ζωγραφιστό, τρέξει στον ενθουσιασμό και πήρε μια διαφορά η οποία είναι πλέον 10 και 15 πόντια για τον Παναθηναϊκό. Είναι διαφορά ασφαλείας. Συγχαρητήρια. Καλή προσπάθεια για τους παίκτες μας. Έχουμε άλλο ένα παιχνίδι με τον Ολυμπιακό και μετά μια εξάδα παιχνιδιών οι οποίες είναι καθοριστικές για την ομάδα και για την πορεία την οποία θα έχει.